Θέλω να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια στο γραμματέα του Προεδρείου εδώ του Δημοτικού Συμβουλίου που έχασε τον πατέρα του. Να εκφράσω όλους του Δημοτικού Συμβουλίου. Και να ξεκινήσουμε τα δύο θέματα που έχουμε πρώην ημερησία διάταξη. Να ψηφίσουμε καταρχήν των κατεπήγων. Έχετε πάρει τις αγωγές των δύο θεμάτων. Το πρώτο θέμα λοιπόν είναι έγκριση σχεδίου προγραμματική σύμβαση μεταξύ του Δήμου Κρέμνου και του Δήμου Πάραγας και τη Περιφέρειας Υπήρου για την κατασκευή των έργων της πράξης και τον τίτλο Έργα συλλογής μεταφοράς επεξεργασίας και διεύθυνσης λιμάτων του πρώην Δήμου Ζαλόκου, νυν Δήμου της Πρέβεζας και οικισμού και παραλίας Ρούτσας Δήμου Πάραγας, Περιφέρειας Υπήρου. Η Περιφέρεια Υπήρου με το αριθμό έγγραφο 92-154 μας αποστέλει τροποποιημένο σχέδιο της προγραμματικής σύμβασης. Είχαμε περάσει την απόφαση 450 και 485 σε προηγούμενα Δημοτικά Συμβούλια. Ζητά την άμεση έγκριση του ώστε να αποσταλεί η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου εντός 15 ημερών. Εκεί έγινε και στο κατεπήγον του πρώτου θέματος. Το δεύτερο θέμα είναι έγκριση της πέμπτης έκθεσης της Αρμόδιας Επιτροπής Επαναγραφών, Μεταγραφών, Νοικίων και Βρεφών στους παιδικούς σταθμούς του Δήμου Πρέβεζα για το σχολικό έτος 15-16. Έγκριση του θέματος με τη διαδικασία του κατεπήγοντος λόγω ανακοίνωσης αποτελεσμάτων εγγραφών νηπίων μέσω ΕΣΠΑ στις 14 Σενάτου και έναρξη του σχολικού έτους την 1η Σεπτεμβρίου κάθε έτος. Εκεί έγινε λοιπόν και το κατεπήγον του δεύτερου θέματος. Ψηφίζουμε συνάδελφοι, αν δεν υπάρχει καμία κίνηση, όσον αφορά το κατεπήγον των δύο θεμάτων. Ομόφωνα. Ξεκινάμε λοιπόν με το πρώτο θέμα, συνάδελφοι. Στο πρώτο θέμα, όπως σας προανέφερα, υπάρχουν οι δύο αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου 450 και 485 του 2014 και αν πάτε στη σελίδα 9, στο μόνο θέμα που διαφέρει η προγραμματική σύμβαση που υπογράψαμε είναι αυτός εδώ ο πίνακας για διάφορα υποέργα, τον οποίο διαβάζω και σε τίποτα άλλο και το οποίο του ζήτησε η Περιφέρεια προκειμένου και το ελεγκτικό συνέδριο προκειμένου να υπάρχει και αυτός ο πίνακας μέσα. Διαβάζω λοιπόν. Τα έχετε διαβάσει, τα γνωρίζετε. Άρα, όσον αφορά τη σελίδα 9, κύριε Παπά, τα υποέργα στα οποία άλλα είναι για την Περιφέρεια, άλλα λαμβάνει ο Δήμος Πρέβεζας, άλλα λαμβάνει ο Δήμος Πάραγας, αυτά είναι και αρχαιολογική υπηρεσία όσον αφορά τις έννοιες της εργασίας. Είμαι στη σελίδα. Εγώ μιλάω όσον αφορά τη διαφορά που υπάρχει, στο οποίο αποφάσισε 450 και 485 των προγραμματικών συμβάσεων που είχαμε υπογράψει, με την καινούργια προγραμματική σύμβαση που έρχεται. Διαφέρει μονάχα όσον αφορά αυτό το πίνακα. Ωραία, για την τιμολογία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο θέμα, συνάδελφοι. Παρακαλώ, αν υπάρχει τοποθέτηση, ερώτηση, ό,τι θέλετε, παρεμβείτε εδώ ο κύριος Χατζηγιάννης, αρμόδιος υπάλληλος μηχανικός του Δήμου μας, ο κύριος Κλάπας. Ήρθε και ο κύριος Κορονέος. Ο κύριος Παπάς. Ο κύριος Κλάπας, άλλος συνάδελφος, στο πρώτο θέμα. Η διαφορά είναι μονάχα τόσο πίνακα. Είναι πολύ παλιά και δεν είναι συζητάτε κανένα. Ο κύριος Τσοβίλης, επαναλαμβάνω και πάλι συνάδελφοι για ό,τι δεν το καταλάβω. Στις δύο συμβάσεις προγραμματικές που είχαμε υπογράψει, 450 και 485, που είχαμε πάρει απόφαση στο Δημοτικό Συμβουλίο, δεν έχει προσθεθεί τίποτα άλλο παρά μονάχα αυτός ο πίνακας. Ποιοι είναι αυτοί που σας διάβασα και επαναλαμβάνω, θα το διαβάσω, αν δεν γνωρίζω να κάνει μια δήλωση. Άρα λοιπόν, το μοναδικό σημείο που διαφέρει από τους προηγούμενους προγραμματικές συμβάσεις είναι αυτό, τίποτα. Παπάς, Κλάπα, Τσοβίλης, άλλος. Δεν μπορούμε να αυτό, δεν υπάρχει. Είδαμε πει την προηγούμενη. Αν θα μιλήσουμε γενικότερα για το έργο, πώς το βλέπουμε εμείς και νομίζω και ο Δήμαρχος θα γίνει και τέτοια συζήτηση. Αυτό θέλω να ακούσουμε. Κύριε Δήμαρχε, κάνουμε γενικότερη συζήτηση ή μονάχα στον πίνακα αυτό, γι' αυτό το βάλαμε την κατεπήγον. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, άρα Παπάς, Κλάπα, Τσοβίλης, άλλος συνάδελφος θέλει να μιλήσει. Όχι. Να σε μιλήσει ο κύριος Παπάς. Ο κύριος Παπάς. Κύριε Πρόεδρε, είναι την τελευταία στιγμή, εντάξει, δεν μπορούσαμε να τα αναλύσουμε και να δούμε με ακρίβεια κάποια πράγματα, γιατί ίσως να χρειάζεται και αν υπάρχει δυνατότητα κάποια μικρή επικαιροποίηση. Λοιπόν, είναι ένα έργο που ξεπερνάει τα 36 εκατομμύρια ευρώ, μεγάλο έργο.
Λοιπόν, σε κάποιο σημείο, δεν θα φέρει πολύ γλώσσα μου, λοιπόν, καλά αναφέρει τα μέτρα, τις αποστάσεις κτλ. Έχουμε πάρει τα OK από τις τοπικές κοινότητες, νομίζω όλα. Πάμε τώρα εδώ. Λέει σε κάποιο σημείο η περιφέρεια ότι το έργο αυτό είναι 36,6 εκατομμύρια, μείζωνος σημασίας και άμεσης προτεραιότητας εφόσον εντάσσεται στα εμπροστοβαρή έργα του περιφερειακού ΠΕΠ. Οι υπηρεσίες της περιφέρειας έχουν μεγάλη εμπειρία και τεχνογνωσία τόσο στη δημοπράτηση όσο και στην ολοκλήρωση μεγάλων συγχρονοποιούμενων έργων. Αποτέλεσμα αυτού είναι να μπορούν απρόσκοπα, και κανείς ερώτημα τέτοιο, να ικανοποιούν τις απαιτήσεις του εν λόγω έργου σε όλα τα στάδια υλοποίησής του. Και συνεχίζει πιο σκούρα πράγματα. Κατά συνέπεια, το εν λόγω έργο αποτελεί μείζωνα αναπτυξιακή και περιβαλλοντική προτεραιότητα για την ευρύτερη περιοχή της Υπήρου και πρέπει να υλοποιηθεί απρόσκοπα και ενιαία από τις υπηρεσίες της περιφέρειας Υπήρου που διαθέτουν την πληρέστερη τεχνογνωσία, εδώ είμαι στο Ούμπαλα, και την επαρκέστερη εμπειρία συγκριτικά με οποιοδήποτε άλλο φορέα της περιφέρειας. Λοιπόν, αν προβλέπετε το νόμο, πρέπει να είναι αποκλειστικά από εκεί. Αλλά με αυτό το αιτιολογικό που πάει και συνθέτει τα πάντα από εκεί, εγώ το θεωρώ απαράδεκτο. Έχουμε τεχνικές υπηρεσίες, έχουμε το δικό μας εδώ, που έχει αξιόλογα άτομα, αλλά πάμε από τις υπηρεσίες του Δήμου. Έχουμε μέσα αστέρια, έντερα, είτε από το Δήμο προερχόμενοι, είτε από την προεδρική κτλ. Αλλά να το ψηφίσουμε, συμφωνώ, αλλά να μην το γράφουμε με αυτόν τον τρόπο. Λίγο τάκτη. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, δεν θα πω σε λεπτομέρειες κάποιες άλλες, πάμε τώρα και έχω μια απορία. Μήπως θα χρειάζεται, χωρίς να το θέτω, για την Επιτροπή Παρακολούθησης του έργου. Εγώ θα ήθελα από την αντιπολίτευση να υπάρχει έστω και ένα αναπληρωματικό μέρος στην Επιτροπή Παρακολούθησης του έργου. Γιατί είναι πάρα πολύ για τη σύμβαση. Λοιπόν, αυτά τα έχουμε αποφασίσει. Μπορεί να γίνει επικαιροποίηση. Νομίζω, κύριε Κατσιγιάννη, μπορεί να γίνει επικαιροποίηση. Πάντα μπορείτε να το προχωρήσει ό,τι θέλετε. Μπορεί να γίνει επικαιροποίηση. Απλώς το θέμα είναι ότι ήδη έχει προχωρήσει. Λοιπόν, εντάξει, ναι, έχει προχωρήσει. Ωραία, τουλάχιστον να εκφράσουμε έστω και τον υστέρων γιατί όλα γίνεται στο παράεμα. Λοιπόν, έχω σημειώσει και κάποια άλλα πράγματα εδώ, εδώ μένω προς στιγμή εδώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Παπά. Να μην το ψηφίσουμε. Δεν είναι θέμα τι θα ψηφίσει και το θέμα είναι ότι όλα αυτά έχουν συζητηθεί εκτερέστερα, είναι στο παραπέντε. Το παραπέντε έχει μόνο πίνακα στον οποίο σα προανέφερα προηγουμένω και επ' αυτού πρέπει να λάβουμε τη θέση. Έτσι. Ναι, επιμένω. Ο κύριο Κλάβα. Να ερευνηθεί αν μπορεί να μπει μέσα στην Επιτροπή και τεχνικό προσωπικό από το Δήμο το δικό μα. Λοιπόν, ο κύριο Κλάβα. Το λέει σύμβολο. Για να μπορεί να και τα απαιτηθεί το λέει. Για να μην αποσχολήσουμε τώρα και τώρα κουράζουμε, το θέμα είναι τυπικό όπως έχετε. Εμείς θα ψηφίσουμε ό,τι και την προηγούμενη φορά, δηλαδή πάνω. Όχι γιατί διαφωνούμε με το έργο, σαν το έργο είναι εξαιρετικά μεγάλη σημασία, είναι θετικό το ότι γίνεται το έργο. Διαφωνούμε όμως με το σχεδιασμό. Έχω πει και άλλες φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι ενδεχομένως και δεν είναι άποψη δική μου ή τη παράδειξη μα, είναι άποψη του Δημοτικού η οποία διαφωνεί στο συγκεκριμένο σχεδιασμό λόγω του μεγάλου κόστου που υπάρχει, ιδιαίτερα στην Τουρκία, το οποίο θα επιβαρύνει υπέρμετρα και το Δήμο από ό,τι φαίνεται, αλλά κυρίως στους δημότες, και νομίζω ότι θα έπρεπε γι' αυτό να έχει επιτυχεί διαφορετικό σχεδιασμό, δηλαδή να μην το αναλύσω, θα έχω πει την φορά, να έχω τα δίκτυα της Τουρκίας, τα άλλα κράτη του Βουλευτικού Μονάδε και το καθεξής. Αντιλαμβάνομαι αυτό που λέει η Περιφέρεια και ενδεχομένως η Διοικητική Αρχή, ότι εδώ είμαστε να προτείνουμε το έργο και συνεπώς μας βιάζει ο χρόνος. Όμως ήδη έχει περάσει περίπου ένας χρόνος από όταν ψηφίσαμε την πρώτη προγραμματική, δεν έχει προταθεί κανένα έργο μέχρι τώρα. Ίσα-ίσα που γίνονται αλλαγές στο συμβάσιο, αλλά τότε, όταν λέγαμε ότι θα πρέπει να πάρουμε υπόψη να αυτά τώρα η Τεχνικό Τμήματο σε ένα άλλο σχεδιασμό, προλαβαίναμε να το κάνουμε. Για αυτούς τους λόγους και όχι για την ουσία του έργου,
για την αναγκαιότητά του, που δεν νομίζω ότι κανείς και άνθρωπος θα διαφωνούσε. Θα ψηφίσουμε ό,τι την προηγούμενη φορά παρόν και για να το υπογραμμίσω, δεν αφορά αυτό και τη σχέση μας με την περιφέρεια. Δηλαδή, παρόλο που νομίζω και εγώ ότι σαν αυτό που προηγουμένως θα μπορούσε ο Δήμος να το κάνει, αλλά νομίζω ότι αυτό δεν είναι ούτε πρωτεύον, ούτε δευτερεύον, ούτε κάτι τριτεύον. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με την σχέση μας και με την υπογραφή αυτής της καταθέσης μας στην περιφέρεια. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Σοβίση. Λοιπόν, εμείς ως λαϊκή συσπήρωση τονίζουμε και για μια ακόμη φορά την αναγκαιότητα αυτού του έργου τόσο για την υγεία των κατοίκων της περιοχής και των επισκεπτών στην εμπιστευτική περίοδο, όσο και για την περιβαλλοντική προστασία. Είναι ένα έργο σημαντικό και απαραίτητο. Και μάλιστα έχει καθυστερήσει σε σχέση με τις ανάγκες που υπήρχαν από το παρελθόν μέχρι σήμερα. Εμείς όμως έχουμε μια διαφορετική λογική, την οποία θα επαναλάβω. Θέλουμε τα έργα αυτά να αναλάβει ενιαίος δημόσιος φορέας μελέτης, κατασκευής και λειτουργίας και να υπάρχει η ανάλογη κρατική χρηματοδότηση. Γιατί λοιπόν να υπάρχει δημόσιος φορέας? Πρώτα, για να υπάρχουν ασφαλή έργα, έγκαιρα να παραδίδουν στο λαό και φτηνά για τα λαϊκά οικογένεια. Γιατί ξέρετε πολύ καλά, ξέρουν όλοι βέβαια, έχουμε δει έργα να φτιάχνονται, να γκρεμίζονται και ξανά από την αρχή. Έχουμε δει οδικούς άξονες, παρόλες τις συμβάσεις που υπάρχουν με το κράτος, να ποδοπατούνται, να πρικοδοτούνται επανειλημμένα και να βρίσκονται ακόμα στο στάδιο της κατασκευής. Αντίθετα με τις συμβάσεις που έχουν υπογράψει μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες. Γι' αυτό λοιπόν, το πιο σημαντικό βέβαια είναι τούτο. Λέει η περιφέρεια ότι υπάρχει επάρκεια και στους Δήμους και στην περιφέρεια. Παρ' όλα αυτά, σε περίοδο κρίσης, βλέπουμε ένα τεχνικό σύνολο 800.000 ευρώ. Δεν θα μπορούσε, δεν υπάρχει, είναι αντίφαση αυτό που λέμε. Δεν υπάρχει δημόσιος υπάλληλος, τεχνικό, επιστημονικό δυναμικό. Υπάρχει και στην περιφέρεια και στους Δήμους. Αυτά τα 800.000 λοιπόν, τέλος πάντων, πρέπει να εξηγηθούν. Όχι σε εμάς, στο λαό, γενικότερα. Λοιπόν, 800.000 ευρώ δεν είναι λίγα για την περιφέρεια. Ένα άλλο ζήτημα που τονίστηκε και από τους προηγούμενους συναδέλφους δημοτικούς συμβούλους είναι τούτο. Ο λαός πληρώνει και για τη μελέτη κατασκευή, αλλά και για τη χρήση. Και θέλουμε να τονίσουμε εδώ, αγαπητοί συνάδελφοι, ότι 36 εκατομμύρια δίνονται, δεν ξέρω πώς θα φτάσουν τελικά, αλλά και για τη λειτουργία θα πληρώσει ακριβά ο λαός. Γιατί δεν προβλέπονται να χρηματοδοτούνται από το κράτος, αλλά θα τα πληρώσουν οι δημότες, οι ιδιωτικές συνδέσεις. Και θα πληρώσουν όλοι, όχι μόνο για τις συνδέσεις, αλλά και για τη λειτουργία. Ξέρετε πώς έχει φτάσει το ρεύμα, πόσα αντιλιοστάσια υπάρχουν και είναι απαραίτητα λόγω και της μορφολογίας του εδάφους και λόγω της κατάθμισης σε όλη την παραγωγική ζώνη. Είναι τεράστια τα ποσά και για τη λειτουργία θα πληρώσει ο λαός ανάγκη. Εμείς λοιπόν κάνουμε τη δική μας πρόταση και θα ψηφίσουμε τη δική μας πρόταση, αυτή που όπως υπόθηκε έτσι προηγουμένως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον συνάδελφο. Ο Αντιδήμαρχος, ο κύριος Γιαννουλάτος, έχει το λόγο. Εγώ δεν θα κουράσω, το θέμα όπως έρχεται όντως είναι αυτό να πούμε την υπολόγια του θέμα. Βέβαια για το συνδυασμό, αυτά τα πούμε και έτσι το συνδυασμό. Σίγουρα με τη μελέτη έχουν ληφθεί όλα αυτά για το συνδυασμό του έργου από συγκεκριμένα υπόψη. Δηλαδή και το περιβαλλοντικό όφελος και το κόστος και το λειτουργικό κόστος, όλα αυτά έχουν συμπληρωθεί ώστε να γίνει η πιο συμφέρουσα λύση, την οποία η υποτιτή περιφέρεια μας προτείνει. Εμείς με τις παρατηρήσεις μας έχουμε καταλήξει. Αυτά τα έχουμε συζητήσει όλα και έχουμε προχωρήσει την. Άρα, εξετάζουμε ένα πολιτικό θέμα, προχωρούμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που όλοι όμως έχουμε ένα κοινό παρονομαστή την ανάγκη της τοπικής κοινωνίας και των παραγιών έτσι που αναπτύσσουν τον τουρισμό. Φεύγουμε από ασθένειες,
Πάρα πολλές, δηλαδή είναι απαραίτητο το έργο και πρέπει να γίνει πάρα πολλά χρόνια για την παράκτια ζώνη, έτσι και για τον πολιτισμό μας ακόμα, για τον τουρισμό μας. Έτσι χαίρομαι που έχουμε την όπλα ονομαστή. Κύριε Πρόεδρε, μια ερώτηση μόνο επειδή. Μισό λεπτό. Θέλει να πρωτολογήσει κάποιο άλλο. Το ίδιο. Μια ερώτηση που μου Επειδή ο κ. Αντίπαλος είπε ότι η περιφέρεια θα έχει πάρει όλα υπόψη. Θα παραγράψω πολύ για τη δήμαρχο. Μελέτη. Η οικονομοτεχνική μελέτη δείχνει ότι το έργο είναι πιο φθηνό σε σχέση με αυτή που έχει προτείνει το ΤΕΕ. Τι εννοούμε πιο φθηνό, είναι μια μεγάλη κουβέντα. Για τη λειτουργία. Επειδή μου λέτε ότι θα έχει πάρει υπόψη. Έχετε υπόψη την οικονομοτεχνική μελέτη. Και αν την έχετε, μπορεί να μα παρουσιάσετε και εμά. Παρακαλώ. Έχει ληφθεί όλα αυτά που συζητάτε υπόψη, προκειμένου να δοθεί η βέλτιστη λύση του πύργου. Επειδή δεν γνωρίζω την ιστορία του έργου, σα λέω ότι δυστυχώ δεν την γνωρίζω. Αυτό που λέτε, δηλαδή δεν το λέω ως μομφής. Δεν το λέω ως μομφής. Συνεχίζετε εσείς να μιλάτε κατά τον τρόπο. Όχι, δεν το λέω όλα αυτά που λέτε υπόψη και το σχεδιασμό. Δεν το λέω κύριε Δήμαρχε, μην το παίρνω ως μομφή, δεν το λέω ως μομφή. Αλλά πάρα όμως όταν μιλάτε. Όχι, δεν ήσασταν στα κοινά του, γι' αυτό δεν το γνωρίζετε. Δεν είναι ότι είστε κάτι. Δεν ξέρετε την προϊστορία του έργου. Διότι αυτό το έργο έχει προϊστορία και υπάρχει σοβαρή αντίθεση ανάμεσα στον τεχνικό κόσμο και στον τρόπο με τον οποίο επελέγει τελικά να γίνει. Και λόγω των μεγάλων δικτύων και λόγω της θέσης της μονάδος και λόγω της μη χρήσης της προηγούμενης μονάδος. Είχαν εξεταστεί οι μονάδες company, γιατί αυτή τη στιγμή θα πάμε στο Χυμαδιό, το λέω τώρα που είναι ο φίλος μου ο Κώστας εκεί, το οποίο δεν είναι τουριστικό μέρος, δεν πρόκειται να έχει μεγάλους πληθυσμούς. Αυτοί οι 200-300 άνθρωποι που είναι εκεί, το δίκτυο που προβλέπεται να γίνει για παράδειγμα εκεί και οι μονάδες που θα λειτουργήσουν δημιουργούν ένα μεγάλο κόστος. Κανείς δεν λέει για τη χρησιμότητά του, ίσα-ίσα, μιλάμε για το κόστος της λειτουργίας. Εγώ θα προσπεράσω και το κόστος της κατασκευής, θα το προσπεράσω διότι κάποιος θα πει ευρωπαϊκά λεφτά ή το καθεξής, το κόστος της λειτουργίας. Και το περιβαλλοντικό, το οποίο έχει μια διαφορετική λογική. Αυτό είπαμε, αυτό είναι το θέμα και γι' αυτό λέω ότι η οικονομοτεχνική μελέτη που να εξετάζει αυτές τις λύσεις σήμερα και να λέει ότι αυτή είναι πιο φθηνή δεν υπάρχει. Και σας το λέω με τα λόγω γνώσεως γιατί ρώτησε και τους προηγούμενους που είχαν τέλος πάντων χειριστεί το θέμα, αλλά και το τεχνικό επιμελητήριο τότε όταν είχε πάρει εκείνη τη θέση που είχε πάρει. Αυτό σας το λέω. Το δέχομαι, συγγνώμη, να πω κάτι άλλο τώρα. Τέκατε τώρα. Παρακαλώ, μην κύριε Τετζάρος, κλείστε το μου καλοπρέπεια, ειλικρινά. Μόνο που τώρα είμαστε στη φάση προς το βάρος 33, είμαστε στην ένταξη, είμαστε στην υλοποίηση τώρα. Το δέχομαι αυτό. Σας είπα ότι εδώ και ένα χρόνο κύριε Δήμαρχε μας συζητάγαμε. Εδώ και ένα χρόνο δεν υπήρχε αυτό. Πρέπει όμως να σκεφτούμε την κατάλογη, γιατί μας ακούει ο κόσμος. Κάποιοι γίνονται τα έργα, δηλαδή φτάνουμε στην ένταξη του έργου. Θα γίνει το έργο. Είναι σημαντικό πράγμα να υλοποιείται κάτι, έτσι. Σημαντικό πράγμα να υλοποιείται. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Ο κύριος, έλα κύριε Παπάς. Λοιπόν, αυτό που είχα απογραμμίσει και έφτασε και ο κ. Τσιροβίλης, τεχνικός σύμβουλος, 848.000. Φυσικά δεν είναι ένα άτομο. Θα είναι κάπου που θα αναθέσουν, τουλάχιστον, το έργο θα γίνει εδώ στην περιοχή μας. Θα αξιοποιηθεί τεχνικό προσωπικό ή εργατικό προσωπικό. Η κατασκευάστρια εταιρεία τα άλλα, εντάξει, δεν μπορούμε να παρέχουμε, έχει το προσωπικό της. Αλλά σε αυτό εδώ το τεχνικό σύμβουλο παραδείγματος που είναι 800.000 μετατάζεται 8.000 το μήνα για 10 χρόνια, είναι 80 τόσες το χρόνο, άρα για 10 χρόνια θα είναι αυτό το τεχνικό σύμβουλο. 800.000 με 8.000 μισθό. Λοιπόν, εδώ αν κάποιος μπορεί να με υποτίσει. Εντάξει κύριε Παπά, ο κύριος Δήμαρχος. Λοιπόν, κύριε συνάδελφοι, εντάξει, να δείτε, έχουν κουβεντιάσει, υπάρχουν και επιφυλάξεις από όλους. Όσον αφορά το κόστος. Για μας πάνω απ' όλα. Χαίρομαι σήμερα. Έτσι, υπάρχουν επιφυλάξεις. Αλλά δεν το αμφισβητεί κανένας. Από εκεί και πέρα όμως, προέχει η εκτέλεση του έργου αυτού. Ένα τεράστιο έργο που θα αγγίξει τα 50 εκατομμύρια, δεν είναι δυνατόν αυτή σήμερα να γίνει από οποιοδήποτε άλλο φορέα, υλικά και ειδικότερα από το ελληνικό δημόσιο. Δημόσιες επενδύσεις δεν υπάρχει. Εάν δεν ενταχθεί στο ΕΣΠΑ, δεν πρόκειται να γίνει έργο. Αυτό θα πρέπει να γίνει κατανοητό. Το θέλουμε, δεν το θέλουμε. Και θα πρέπει να τονίσω, που είχα πει την άλλη φορά, ότι το περιβαλλοντολογικό όφελος είναι δυσανάλογο μεγαλύτερο από όποιο οικονομικό κόστος. Σήμερα τα λίμματα μεταξύ μας σχεδιάζουν βιώνουν ανεξάρτητα θάλασσα. Θάλασσα πουλάνε. Θαλάσσιο τουρισμό πουλάνε. Κοιτάξτε να δείτε, οι μεγαλύτεροι εδώ θα πρέπει να ξέρουμε ότι η μελέτη αυτή
δημοπρατήθηκε και από την περιφέρεια, έγινε ολοκληρώθηκε μια βίβλη της περιφέρειας και έχει ολοκληρωθεί και έχει προχωρήσει και έτσι. Πέρα από αυτό, θα πρέπει να πούμε ότι όσον αφορά το τεχνικό σύμβουλο που είπατε, είναι υποέργο αυτό του ΔΕΛ και θα γίνει δημόσιο διαγωνισμό. Δεν θα βγει ξεχωριστό διαγωνισμό. Έτσι, στην οποία μπορεί να μετέχουν και δικοί μα, μπορεί να μετέχουν και από την Αθήνα και την Άλτα και τα Γιάννη και από όλο το δίκτυο. Είναι υποέργο. Δεν ξέρω. Είναι 800.000. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ. Είναι και μεγάλο ποσό για να μην μπορώ. 800.000 δεν γνωρίζω. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Όταν έχουν εταιρείες που έχουν τα πηγαία αυτά. Τότε και μεγάλη έκπτωση δίνουν βέβαια. Αν δώσει 5 εκατομμύρια. Παρακαλώ, συνάδελφοι, παρακαλώ να πληρώσω και ρητική. Γιατί δεν κατηγορείς είναι. Είσαι κατηγορά, λέω κριτική συνάδελφοι. Δεν το παραγώ. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να πω τίποτα άλλο παρά τις όποιες επιφυλάξεις. Θα πρέπει σε αυτή τη φάση, χωρίς κανέναν ενθουσιασμό, να προχωρήσει και να υπογράψει την προηγούμενη σύμβαση όπως απαιτείται και να προχωρήσει να ενταχθεί το έργο. Γιατί εάν δεν ενταχθεί τώρα, δεν πρόκειται να ενταχθεί ποτέ. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό από όλους. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Δήμαρχο. Συνάδελφοι, ψηφίζουμε στο πρώτο θέμα προημερησίας διάταξης. Η δημοτική συνεργασία, ναι. Η ανοιχτή συμπεράταξη, ναι. Δύναμη ενότητας, ανώνυμα. Ριζοσπαστική συνεργασία, παρόν. Και λαϊκή συμπλήρωση και δικιά της πρότασης. Άρα το θέμα περνάει κατά πλειοψηφία σήμερα. Πάμε στο δεύτερο προημερησία διάταξης. Λοιπόν, σας διάβασα, συνάδελφοι, το κατεπήγον του θέματος. Απλά να σας πω ότι υπάρχει μια ομόφωνη απόφαση της Επιτροπής διαγραφών λυπίων στους παιδικούς σταθμούς που προεδρεύει η κυρία Αγγέλη. Είναι μέλη συνάδελφοι. Παρακαλώ, συνάδελφοι. Ο κύριος Νέστερ, ο κύριος Κακιούς, ο κύριος Κατσαούνος, ο κύριος Λαταμάνης, η κυρία Τσόκα, ο κύριος Κατέρης. Και από τους διοικητικούς ήταν η προϊσταμένη του 4ου παιδικού σταθμού, η κυρία Πάτου, η προϊσταμένη του 3ου παιδικού σταθμού, η κυρία Αποστολίδου και η κυρία Τσεπραλίδου, προϊσταμένη του τμήματος παιδικών σταθμών. Η Επιτροπή, λοιπόν, επαναλαμβάνω, ομόφωνα απεφάσισε να κάνει δεκτές όλες τις αιτήσεις για εγγραφή και διαγραφή στα τμήματα όπως φαίνεται στην κατάσταση που ακολουθεί. Είναι 5 παιδικοί σταθμοί στην Πρέβεζα και 2 Ροπούλουρου 7. Υπάρχει, επαναλαμβάνω, μια ομόφωνη απόφαση. Αν δεν υπάρχει κάποια τοποθέτηση, κάποια ερώτηση. Μια ερώτηση ο κ. Σαρδίκος. Σας ακούμε, κύριε Δίκο. Είπατε, κύριε Πρόεδρε, που γίνει δεκτές όλες οι αιτήσεις. Εδώ όμως βλέπω ότι υπάρχουν και πρόσθεσμες αιτήσεις. Τι έγινε με αυτό, και αν δεν τα πήραμε τα παιδιά, μήπως υπάρχει δυνατότητα τώρα να κάνουμε κάτι έτσι ώστε να τα πάρουμε. Και γιατί έχουν λήξει οι ημερομηνίες προθέσμων αιτήσεων. Τι αιτήσεων? Εδώ ήταν. Δεν ξέρω τι Δεν το αναφέρει το έγγραφο μου. Όταν δεν ικανοποιήθηκαν η πρώτη επιλογή, ικανοποιήθηκε η δεύτερη επιλογή. Υπάρχουν όλοι. Λοιπόν, ο κύριος Τσοβίλης έχει το λόγο. Ο κύριος Τσοβίλης. Παρακαλώ λίγο, συνάδελφοι. Παρακαλώ. Ναι. Το πρώτο ερώτημα είναι σχετικά εργαζόμενους που είναι αφήρου γύρω στους 7 με 9 μήνες, δεν ξέρω ακριβώς, ας πούμε, συνάδελφοι, από το ΕΣΦΑ. Ένα αυτό, πού οφείλεται αυτή η καθυστέρηση, η δόση, η καταβλήτη, η δόση, έχουμε ασφαλίσει και ενημερώσει αυτά που είχαμε στον παρελθόν τα προβλήματα. Υπάρχουν και τα προβλήματα. Αυτό είναι το ένα ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα είναι σε σχέση με τις θέσεις. Γιατί από τον τύπο ενημερωτικά ότι η χρηματοδότηση
χρηματοδότηση από ΕΣΠΑ ήταν μικρότερη χρονιά και σήμερα πανελλαδικά είναι 40.000 παιδιά που δεν έγιναν δεκτές εγγύησεις. Λοιπόν, πάνω σε αυτό το ζήτημα θα πούμε και πληροφόρηση. Και το τελευταίο, συγγνώμη, βέβαια θα πω και στην ερώτησή μου, αν υπάρχει έλλειψη εκπαιδευτικού προσωπικού ή άλλου προσωπικού που συμβάλλει στην εύρυθμη και αποτελεσματική λειτουργία των σταθμών. Η κυρία Γκέλη, το λόγο. Εγώ θέλω να πω ότι στο σύνολο των 270 παιδιών που πήραμε είναι και το 20% επιπλέον που μπορεί να πάρει κάθε τμήμα είναι 20 παιδιά, μία εκπαιδευτικός και μία βοηθός. Για να πάρουμε και το 20% μπορέσαμε να ικανοποιήσουμε περισσότερες αιτήσεις εφέτος, διότι έχουμε 6 πεντάμινα, μία καθαρίστρια, οι υπόλοιπες είναι ΤΕ, όπου θα μπορέσουν να διατηρηθούν στους παιδικούς σταθμούς για να ικανοποιήσουμε όλες τις αιτήσεις. Ωστόσο, οφείλω να πω ότι μόλις τελειώσουν οι 5 μήνες, θα πρέπει ήδη ο Δήμος, και υπάρχει περιθώριο από τα ΕΣΠΑ, να κάνουμε μέσω ΕΣΠΑ πάλι διαγωνισμό. Επίσης, θα προσλάβουμε ξανά προσωπικό για να συνεχίσει η σχολική χρονιά ομαλά. Δηλαδή, μετά το πεντάμινο, οπωσδήποτε, θα πρέπει να έχουμε μεριμνήσει ώστε να έχουμε ξανά καινούργιο εκπαιδευτικό προσωπικό. Αυτό έχω να πω. Και αυτό θα το μεριμνήσουμε, μπορούμε να το ικανοποιήσουμε. Μέσα σε θα γίνεται. Η τοποθέτηση ο κύριος Τσοβίλης, τουλάχιστον. Εμείς ως λαϊκή συσπήρωση δεν αφήσουμε τα στοιχεία της Επιτροπής, με την εγκυρότητά τους, δεν έχουμε τέτοιου λόγου. Παρ' όλα αυτά, διαφωνούμε έτσι με την γενικότερη πολιτική που υπάρχει μέρος της κυβέρνησης και δεύτερον, υπάρχουν τεράστια προβλήματα, τα οποία έτσι μπορώ να επιδέσω συνολικά. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που εμείς θέσαμε είναι ότι οι εργαζόμενοι δεν έχουν πάρει το μισθό τους και είναι σοβαρό ζήτημα. Δεν θέλω έτσι να ελκύσω ότι να πω. Είναι όμως ζήτημα ζωής για τις οικογένειες αυτές. Έτσι, 9 μήνες, πολλές από αυτές τις οικογένειες των εργαζομένων στηρίζονται μόνο σε αυτό το μισθό. Τα υπόλοιπα δεν θέλω να τα διεξαγωγήσω. Και αν υπάρχει πρόβλημα εκ μέρους του Δήμου, να λυθούν τα ζητήματα, δεν ξέρω, γι' αυτό δεν πήρα μια απάντηση για την ασφαλιστική ενημερότητα και αν έχει καταγγελική δόση ή αν οφειλόμαστε να πει να απαντήσει του κ. Δήμαρχου. Παρ' όλα αυτά, να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν και παραπάνω από τις δυνάμεις μας, όσο δυνατόν πιο έγκαιρα να ικανοποιηθούν αυτές οι ανάγκες των εργαζομένων. Το δεύτερο πράγμα, συνάδελφοι, είναι το που έχει σχέση με την γενικότερη κυβερνητική και ευρωπαϊκή πολιτική. Απαγορεύονται οι προσλήψεις και όποιες προσλήψεις γίνονται με συμβάσεις ορισμένου χρόνου ή με ταπειτάνια. Τα προβλήματα τα γνωρίζετε. Ένας μόλις τελειώσει το Φλεβάρι, τελειώνει τα πετάνια, θα αλλάξει το παιδάκι αυτό τον ίδιο, έτσι και το βρέφος, δάσκαλο. Βρέφει ο δικαιοκόμμα. Ξέρετε πόσο είμαστε στη συνάδελφοι με τη Ρίτσα, πόσο σημαντικό πράγμα είναι αυτό, έτσι, το δέσιμο και τα λοιπά, το συναισθηματικό, το δέσιμο. Θα είναι ένα σοκ εντός εισαγωγικών για τα παιδιά αυτά. Γι' αυτό χρειάζεται και το μόνιμο προσωπικό. Νομίζω ότι αυτό όλοι το δεχόμαστε και τα λοιπά και θα πρέπει να το γράφει η εισήγηση μέσα ότι θα παλέψουμε για το μόνιμο προσωπικό και τα λοιπά. Είναι όμως αναγκαιότητα. Και σήμερα, συνάδελφοι, υπάρχουν πολλές θέσεις λειψές. Λείπουν και εκπαιδευτικό προσωπικό, λείπει και καθαρίστρια, λείπουν και μάγειροι. Λοιπόν, και δεν είναι η λειτουργία του επαρκής για πολλούς πολιτικούς ανθρώπους. Πρόλαβα έτσι, πέρασαν από 2-3, να μην πω, δεν μπορούσα, δεν είχα και χρόνο, έτσι. Τέλος πάντων είναι γνωστά αυτά τα ζητήματα και πρέπει να λυθούν. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν και τέτοιο ζήτημα. Τώρα, για τις αιτήσεις. Εμείς διαφωνούμε με τα κριτήρια και ποια παιδιά δικαιούνται. Αποκλείονται πολλά παιδιά, έτσι, εργαζομένων κτλ. Και κυρίως, για παράδειγμα στο Μαργαρόνι, 3 θέσεις λιγότερες που θα πάνε στα τροφεία. Εμείς διαφωνούμε και με τα τροφεία, έτσι. Θεωρούμε ότι αυτή η εκπαίδευση και αυτή η εκπαίδευση πρέπει να είναι δωρεάν, έτσι, και να μην πάμε σε τροφεία. Είναι όμως μια λογική, μια κυβερνητική πολιτική χρόνου αυτή και την οποία αντιθέτουμε εμείς. Έτσι. Και γι' αυτό δεν θα ψηφίσουμε
την εισήγηση. Και είπα γιατί δεν είναι αφισβητούν όλα αυτά. Εγώ συμφωνώ με αυτό που λέτε. Παρακαλώ. Ο κύριος Δήμαρχος. Να απαντήσω έτσι, μόνο το Σταυρογείο στο Λάκη Ζωή, να σας πω να σημειώσω και οι συνάδελφοι ο Δήμος μας διαθέτει και ασφαλιστική ενημερότητα και φορολογική ενημερότητα. Όλοι οι εργαζόμενοι στο Δήμο και οι δημοτικοί υπάλληλοι είναι όλοι πληρωμένοι μέχρι και σήμερα που μιλάμε. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τους εργαζόμενους από τα προγράμματα του ΕΣΠ. Γι' αυτό είναι γνωστό σώμα και οφείλεται στην γενική κατάσταση της χώρας. Από τον Μάιο υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία και δυστοκία όσον αφορά την εισρωή χρημάτων από το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Δεν καταβάλλεται κάθε δυνατή προσπάθεια και θέλω να ελπίζω με την ορμοσία της νέας κυβέρνησης θα δώσει προτεραιότητα σε τέτοια θέματα, γιατί αφορά ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Έτσι, είναι ένα μεγάλο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας. Εμείς θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια με τους αρμόδιους φορείς, μετά την ορμοσία της νέας κυβέρνησης, αμέσως στις πρώτες μέρες, να δούμε σε επαφή, να προβάλλουμε και να αναδείξουμε το πρόβλημα ώστε να δοθεί άμεση λύση. Και θέλω να πιστεύω ότι θα δοθεί. Γιατί αυτές είναι οι υποσχέσεις. Έχω ρωτήσει από δημοτικά και ρώτησε και το Χρήστο. Έχουμε από δημοτικά μήπως μπορούσαμε να αυτή τη στιγμή, επειδή είναι τέλος της χρονιάς, δεν υπάρχουν άλλα από δημοτικά και δεν μπορούν να δώσει. Ήδη αν είχαμε δώσει και αρκετά και είχαμε δώσει και 5.000 από τον προπολογισμό και δεν μπορεί να υλοποιηθεί γιατί είναι τέλος της χρονιάς. Αλλά η υπόσχεση είναι από πάνω από το Υπουργείο ότι άμεσα αυτό το θέμα θα τελειώσει να πάρει τους εργαζόμενους. Είναι προγράμμα του ΕΣΠΑ και αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Και οι εργαζόμενοι το ξέρουν. Αλλά δεν λειτουργούν σε αυτή τη μεγάλη καθυστέρηση. Γιατί έχουν να κοιτούν μήνες να πληρωθούν. Δεν ξέρω. Αλλά ό,τι θα πληρωθούν, θα πληρωθούν. Αυτή είναι η διαβεβαίωση. Λοιπόν, συνάδελφοι, ευχαριστώ τον κύριο Δήμαρχο. Ψηφίζουμε. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Δημοτική συνεργασία, ναι. Ανοιχτή συμπαράταξη, ναι. Δύναμη ενότητας, ναι. Ριζοσπαστική συνεργασία, ναι. Λαϊκή συγκύρωση, κατά. Ευχαριστούμε. Γεια σας.